Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε ξανά στο κανάλι μας. Και σε αυτό το βιντεάκι θα σας κάνω μια φαρσούλα στην Αριαναγιά του 2015. Ας ξεκινήσουμε. Θέλω να φύγω το κανάλι μας. Έχουμε ένα κανάλι με την Αριάννη και γι' αυτό της κάνω φάρσα. Θέλω να φύγω από το κανάλι μας γιατί μου λες να μου κάνω αναφορά και σφραγί. Τι είναι αυτό? Και εσύ βάζεις dislike στα βίντεο μου. Γιατί το κάνεις? Είναι φαρσούλα παιδιά. Σου έκανα κάτι. Άμα σου έκανα κάτι, πες το. Άμα σου έκανα κάτι, πες. Δεν θα ψάχνω πολύ. Αλλά κάτι πήρε μάτι μου. Κάποια, δηλαδή Kelly4 μου είπε ότι εσύ μου λες να μου κάνω αναφορά, σφραγί και dislike. Τι όχι? Άντε, πολύ τσοκ. Πες για στο YouTube γιατί μου σου έκανα φαρσούλα. Εσύ με κοποσχόλη. Έχετε ένα σε αυτό που είναι Αριάννη Γκάγκ 2015. Έχει και αυτή ένα υπέροχο κανάλι. Πες αντίο τώρα. Να μιλάω τώρα και μετά στα βιντεογκάμπ. Κλείνω το βιντεάκι. Αντίο, κάντε like, subscribe και comment. Thanks. Όλα γράφει στο κανάλι μας. Και έχετε να γιαπ στα βιντεογκάμπ και στο κανάλι μας. Αυτό είναι το βιντεάκι. Κάντε subscribe και like στο κανάλι μας. Γεια σας!